Μετατοπίσεις γραφικών παραστάσεων. Οι μετατοπίσεις θα είναι είτε κατακόρυφες είτε οριζόντιες. Έχω τη συνάρτηση F του Χ. Αν σε ολόκληρη τη συνάρτηση προσθέσω μία σταθερά C, τότε ολόκληρο όπως είναι θα κάνει παράλληλη μεταφορά προς τα πάνω κατά C μονάδες. Αν αφαιρέσω μία σταθερά C, τότε θα κάνει ολόκληρη μία μετατόπιση προς τα κάτω κατά C μονάδες. Δηλαδή αυτή η συνάρτηση είναι η F του Χ και C, η από κάτω είναι η F του Χ μείον C. Προσέξτε, η πρόσθεση ή η αφαίρεση της σταθεράς γίνεται σε ολόκληρη τη συνάρτηση. Έχω F του Χ και C ή F του Χ μείον C. Να δούμε τώρα τι γίνεται με τις οριζόντιες μετατοπίσεις. Η πρόσθεση ή η αφαίρεση της σταθεράς C τώρα δεν είναι σε ολόκληρη τη συνάρτηση, αλλά μέσα στην μεταβλητή. Αν προσθέσω μία σταθερά C, η μετατόπιση είναι προς τα αριστερά. Αν αφαιρέσω μία σταθερά C, η μετατόπιση είναι προς τα δεξιά. Πάλι προσοχή σε αυτή την περίπτωση, η πρόσθεση ή η αφαίρεση της σταθεράς εδώ δεν είναι σε ολόκληρη τη συνάρτηση όπως πριν, αλλά μέσα στην μεταβλητή. Προσθέτω, πάω αριστερά. Αφαιρώ, πάω δεξιά.